μεταξύ των αργιθεατών. Μια δεύτερη δουλειά που είχα να κάνω στο Σύλλογο ήταν να διατηρήσω τις επαφές και να φέρω κοντά στο Σύλλογο όλα τα αργιθεατόπουλα. Αυτό μέχρι ένα σημείο το κατάφερα και κάναμε μια πολύ καλή υποδομή στα χορευτικά τμήματα. Βεβαίως υπήρχε αυτή η υποδομή και επί θητείας του Δημήτρη τον Άκου. Εγώ φρόντισα με την προσθήκη πολλών άλλων ατόμων και αργιθεατών κυρίως να δραστηριοποιήσουμε περισσότερο τα χορευτικά μας τμήματα και να συμμετέχουμε σε πάρα πολλές εκδηλώσεις. Η Αργιθέα θεωρείται και είναι το μπαλκόνι του Θεσσαλικού κάμπου. Η περιοχή χωρίζεται σε ανατολική και δυτική. Απλώνεται γεωγραφικά στο νότιο-δυτικό άκρο του νομού Καρδίτσας και συνορεύει δυτικά με τον νομό Άρτας και με τον νομό Ευρυτανίας στα νότια. Έχει περί τους 20 οικισμούς, πολλοί από αυτούς ακατοίκητοι, τουλάχιστον το χειμώνα. Ωστόσο, κάθε χρόνο, αρχές Ιουλίου στην Οξιά, διοργανώνεται το Παναντάμωμα των Αργιθεατών, με χορούς και τραγούδια από την περιοχή, καθώς και με άλλες εορταστικές εκδηλώσεις. Ζωογόνο στοιχείο της περιοχής, ο Αχελώος ποταμός με τους παραποτάμους του. Κάνουμε τον ετήσιο χορό μας, που θεωρούμε ότι είναι και η μεγαλύτερη εκδήλωση που κάνουμε, και όλοι μαζί κάνουμε το Παναργιθεάτικο Αντάμωμα, που γίνεται κάθε πρώτη Κυριακή του Ιουλίου, πάντα στην ίδια θέση, στον Άγιο Νικόλαο Οξιάς, στο Βλάσι, όπως είναι της Ανατολικής Αργιθέας. Εκεί συμμαζευόμαστε αργιθεάτες από όλη την Ελλάδα και από το εξωτερικό και παρουσιάζουμε ήθη και έτοιμα να βιώνουμε, δηλαδή την ταυτότητά μας, την παράδοσή μας, τον πολιτισμό μας, επικοινωνούμε και μεταξύ μας και έχουμε πολύ ισχυρούς δεσμούς. Δεν αφήσαμε ποτέ τους δεσμούς με τον τόπο μας, τον αγαπούμε με πάθος. Έχουμε και άλλες δραστηριότητες, όπως παρουσιάσεις βιβλίων, φιλολογικές βραδιές. Είμαι και εγώ φιλόλογος και αυτό το πρόωθω. Και βοηθούμε και πατριώτες μας, αλλά και όποιος μας το ζητήσει, για να προβάλλουμε το έργο του, εφόσον αξίζει κιόλας. Συμμετέχουμε σε διάφορα φεστιβάλ, οργανώνουμε εκδρομές και στην ιδιαίτερη πατρίδα μας, αλλά και σε άλλες περιοχές της Ελλάδας μαζί με τα χορευτικά μας. Είναι εκπαιδευτικές εκδρομές αυτές. Κάθε 2 χρόνια οργανώνουμε Παναργιθεάτικο συνέδριο επίσης. Και επίσης οργανώνουμε και ημερίδες επιστημονικές ή ό,τι αφορά την ιδιαίτερη πατρίδα μας. Όπως τελευταία είμαστε στην Οργανωτική Επιτροπή για την ανακατασκευή ενός νεότερου μνημείου της περιοχής μας, της Γέφυρας Κοράκου, η οποία κατασκευάστηκε το 1515 από τον Μητροπολίτη Βυσσαρίωνα, ήταν η μεγαλύτερη των Βαλκανίων, ένωνε την Αργιθέα με την Άρτα, αλλά καταστράφηκε το 1949 με τον Εμφύλιο πόλεμο. Κάναμε λοιπόν μία ημερίδα και ζητούμε την ανακατασκευή αυτού του νεότερου μνημείου της Αργιθέας. Η ημερίδα αυτή έγινε στις 23 Αυγούστου στις πηγές της Άρτας και είχε και πολύ μεγάλη επιτυχία. Δεν θα σταματήσουμε βέβαια εκεί το θέμα. Τις προάλλες έγινε και στην Αθήνα αντίστοιχη παρουσίαση του θέματος και συμμετέχουμε και εμείς και στην Οργανωτική Επιτροπή και στη Γραμματεία με ένα σκοπό κυρίως, να προβάλλουμε τα μνημεία της Αργιθέας και τα νεότερα και τα βυζαντινά και τα αρχαία, γιατί η Αργιθέα έχει αρκετά μεγάλη ιστορία.
Τα παιδιά μας συμμετέχουν και στις παρελάσεις, γιατί και το καταστατικό μας προβλέπει συμμετοχή σε οποιαδήποτε εθνική και πολιτιστική δράση. Τα παιδιά του χορευτικού μας συμμετέχουν και στις δύο μεγάλες παρελάσεις της Θεσσαλονίκης, και την 25η Μαρτίου και την 28η Οκτωβρίου. Πόσα μέλη έχει ο Σύλλογος? Καταγεγραμμένα μέλη είναι 500. Βέβαια κάποια δεν είναι ενεργά. Έτσι. 300 είναι ενεργά και αυτά εμφανίζονται περισσότερο στον ετήσιο χορό. Τώρα που εκδώσαμε την εφημερίδα μας, ο Σύλλογος επανέκαμψε. Είχαμε μια κάμψη, όπως όλοι οι σύλλογοι, αλλά με αυτή τη δράση που κάναμε, που αναπτύξαμε, και πρέπει να πω ότι έχω και μέλη στο Συμβούλιο τα οποία είναι πολύ πρόθυμα και βοηθούν σε κάθε προσπάθεια, έχουμε μια ανάπτυξη, θα λέγαμε μια επανάκαμψη του Συλλόγου και ευεπιστούμε για κάτι καλύτερο στο μέλλον. Η περιοδική έκδοση της εφημερίδας αποτελεί για το Σύλλογο το σημείο αναφοράς για την ανάπτυξη των κοινωνικών σχέσεων και κυρίως για την καλλιέργεια της αλληλεγγύης μεταξύ των. Γιατί αν κάποιος ελάχιστα αγαπά και νοιάζεται να μάθει για τον τόπο του, τι άλλο μέσο διαθέτει εκτός από το τηλέφωνο? Οι εφημερίδες των συλλόγων βοηθούν πολύ προς αυτή την κατεύθυνση. Ο Σύλλογος, ο συγκεκριμένος, κάνει μια φοβερή προσπάθεια για την διατήρηση της πολιτιστικής κληρονομιάς. Έτσι, ξεκινώντας από παλιά με την εφημερίδα μας την οποία εκδίδαμε, κατάφερε σήμερα να την επανεκδώσει, γιατί κάποιο διάστημα για οικονομικούς λόγους είχε σταματήσει, και επανεκδίδεται πάλι η εφημερίδα του Συλλόγου. Ταυτόχρονα τα χορευτικά, τα οποία ξεκίνησαν πριν από πολλά χρόνια δειλά-δειλά, σήμερα βρίσκονται σε ένα επίπεδο ζηλευτό, θα έλεγα. Είναι γεγονός ότι η περιοχή αυτή έχει βγάλει ανθρώπους οι οποίοι διέπρεψαν στη χώρα μας και στο εξωτερικό. Και το γεγονός ότι έχουν φύγει όλοι από εκεί και προσπαθούν να κρατήσουν τις ρίζες τους, τους κάνει να αισθάνονται περήφανοι για τον τόπο τους. Αυτό μπορεί να το διαπιστώσει ο καθένας που θα συζητήσει μαζί με εργηθεάτες, και προσπαθούν να μεταλαμπαδεύσουν και στα παιδιά τους, όλοι μας προσπαθούμε, την καταγωγή, σε μια παράλληλη προσπάθεια επίσης να μπορέσουμε να ξαναζωντανέψουμε αυτόν τον τόπο. Δεν ξέρουμε κατά πόσο θα το πετύχουμε, αλλά είναι γεγονός ότι σήμερα φαίνεται όσο ποτέ άλλοτε ότι η αστιφιλία πρέπει να σταματήσει. Γιατί αν δεν σταματήσει, δυστυχώς θα έχουμε πολλά παρεπόμενα, τα οποία θα είναι άσχημα και για μας και για τα παιδιά μας. Ζητούμε εμείς, γιατί είμαστε και διεκδικητικός σύλλογος για την περιοχή μας, ζητούμε να γίνει η σύραγγα Τυμπάνου, ένα μεγάλο βέβαια έργο, για το οποίο έχουν γίνει μελέτες, αλλά δυστυχώς δεν εφαρμόστηκαν ακόμη, δεν υπάρχει χρηματοδότηση. Ελπίζουμε ότι θα μπει στο ΕΣΠΑ. Αυτή η σύραγγα Τυμπάνου θα λύσει πάρα πολλά προβλήματα και θα αναπτυχθεί ιδιαίτερο ο τουρισμός, γιατί η Αργιθέα είναι πανέμορφη. Το έμβλημα και η ονομασία του Συλλόγου είναι του κλεφταρματολού ήρωα της Επανάστασης του 1921, Αντώνη Κατσαντώνη. Σύμφωνα με την παράδοση, καταγόταν από το Πετροβούνι της Υπήρου, από σαρακατσάνικη οικογένεια, εξού και το παρεπώνυμο Κάτσο Αντώνης. Το κανονικό του όνομα ήταν Αντώνης Μακρυγιάννης. Πριν ξεκινήσει την επαναστατική του δράση, ήταν βοσκός στο κοπάδι του πατέρα του και είχε γυρίσει όλα τα βουνά των Αγράφων. Σύμφωνα με την τοπική παράδοση, ο Κατσαντώνης έμεινε με τους γονείς του στην Λεπενού, όταν καταγγέλθηκε στον Αλή Πασά πως όλη η οικογένεια του Γιάννη Μακρυγιάννη προέβαινε σε συστηματική ζωοκλοπή σε όλη την ευρύτερη περιοχή. Τότε ο Αλή Πασάς διέταξε τη σύλληψή του μαζί με το γιο του, τον Κατσαντώνη, οι οποίοι και οδηγήθηκαν στις φυλακές των Ιωαννίνων. Τότε ο Κατσαντώνης υποχρεώθηκε, για να πετύχει την ελευθερία του πατέρα του, να καταβάλει ένα μεγάλο χρηματικό ποσό, όπως και έγινε. Ο Κατσαντώνης ορκίστηκε τότε να ξεπλύνει την τροπή της οικογένειάς του με τα όπλα. Παρατώντας τη βοσκή, επιδόθηκε σε ληστείες και κλοπές, στην αρχή κατά των Χαρατζίδων και μετά κατά των Σπαχίδων του Αλή Πασά.
ανέπτυξε μεγάλη δράση και κλήθηκε από τους Ρώσους να καταταχθεί στα ρωσικά στρατεύματα της Επτανήσου. Αυτός αρνήθηκε, θεωρώντας την παρουσία του αναγκαιότερη στα άγραφα. Στη συνέχεια, το 1807 προσκλήθηκε από τον προύχοντα της Επτανήσου Ιωάννη Καποδίστρια, μετέπειτα κυβερνήτη της Ελεύθερης Ελλάδας, που πραγματοποίησε στη Λευκάδα συνέλευση των κλεφταρματολών, αναγνωρίζοντας τον Κατσαντώνη ως γενικό αρχηγό των κλεφτών στη Δυτική Ελλάδα. Τότε ο Κατσαντώνης ορκίστηκε να εργαστεί υπέρ της παλιγενεσίας, επιδιώκοντας πλέον εθνική συνείδηση, και τάχτηκε υπό τον Θεόδωρο Κολοκοτρώνη. Το σημαντικότερο όμως κατόρθωμα του Κατσαντώνη, που πέρασε βέβαια στο θρύλο και τραγουδήθηκε σε πολλά δημοτικά τραγούδια, ήταν ο θάνατος του Βελιγγέκα, του γνωστότερου δερβέναγα του Αλή Πασά. Υπέστη μετά από προδοσία μαρτυρικό θάνατο δια συντριβής των οστών του. Γαλουχήθηκα μέσα σε μια οικογένεια όπου διατηρήσαν τα ήθη και τα έθιμα, μας έκαναν να αγαπήσουμε την πατρίδα μας και όπως ξέρουμε ήδη, όταν ξέρεις από πού προέρχεσαι, ξέρεις και ποιος είσαι, άρα ξέρεις και πού πας. Επίσης, σε μια πόλη σαν τη Θεσσαλονίκη, εμείς τα παιδιά η δεύτερη γενιά των εσωτερικών μεταναστών, που ήρθαν οι γονείς μας από την Αργιθαία, το φύλο το δικό μας, εγώ βλέπω πολλές μεγάλες διαφοροποιήσεις μεταξύ σε αυτό το χωνευτήρι που λέγεται Θεσσαλονίκη, μεταξύ των Μικρασιατών, των Ποντίων, των Καραμαλίδων κτλ. Που σημαίνει ότι έχουμε τις ιδιαιτερότητές μας και πρέπει να τις κρατήσουμε. Άρα ο σύλλογος αυτός βοηθάει πολύ, ούτως ώστε να διατηρηθεί η παράδοσή μας, να διατηρηθεί